πόλης, κρατώντας τα λάβαρα του Δήμου και της Εκκλησίας της Παναγίας της Αγίας Νάπας. Ιδρυθής το 1991, ο Δήμος Αγίας Νάπας, ήδη από τις αρχές της δεκαετίας του 80, ανέπτυξε πλούσια τουριστική δράση, με αποτέλεσμα να καταστεί ένας από τους δημοφιλέστερους τουριστικούς προορισμούς της Κύπρου, με παγκόσμια εμβέλεια και σημαντικός αιμοδότης της κυπριακής οικονομίας. Διακρίνεται επίσης για την